Να πω κι εγώ για το ρεπορτάζ μέχρι να πάμε στο πρώτο διαλυματάκι, τον και μισή. Ναι, οπότε Κώστα, αν θες κλείσει, να σε πάρουμε να μην έχεις να περιμένεις να μας ακούσει. Αλλά μπορεί και να δεν μας ακούς. Μα μην γιατί να μην ακούω, τι. Ναι, όχι μόνο, να μην ακούω. Λοιπόν, εγώ νομίζω ότι δεν είσαι εδώ. Εντάξει, ο Παναθηναϊκός επέστρεψε χθες το απόγευμα στην Αθήνα μετά. Αποσταθερό είσαι, Κώστα, ε. Βεβαίως. Ναι, εντάξει, αυτό το λέω. Okay. Ναι. Μετά τον αποκλεισμό από τον Άγιαξ σε ένα ζευγάρι που. Δεν κατάφερε να κάνει την υπέρβαση, δεν κατάφερε να προκριθεί, αλλά νομίζω ότι και τα δύο παιχνίδια και πολύ περισσότερο το παιχνίδι της Πέμπτης στο Johan Cruyff Arena δείχνει στον Παναθηναϊκό ότι βρίσκεται σε έναν καλό ποδοσφαιρικό δρόμο. Η εικόνα της ομάδας του Diego Alonso σε αυτά τα δύο παιχνίδια και στα δύο προηγούμενα με την Botev δημιουργεί προσδοκία ότι αυτό το οποίο χτίζει ο ρουαγανός προπονητής, γιατί ο Παναθηναϊκός σε αντίθεση με την ΑΕΚ, τον ΠΑΟΚ και τον Ολυμπιακό είναι μια ομάδα που έχει καινούριο προπονητή, έτσι. Και πάντα οι ομάδες οι οποίες έχουν νέο προπονητή και μπαίνουν σε μια διαδικασία προκριματικών δεν είναι κάτι εύκολο, χρειάζονται χρόνο. Τουλάχιστον ο Παναθηναϊκός του Αλόνσο έδειξε σε αυτά τα δύο παιχνίδια με τον Άγιαξ ότι βρίσκεται σε καλό δρόμο, ότι ο προπονητής χτίζει μια καλή ομάδα. Προφανώς ο Παναθηναϊκός και έχει ένα καλό ρόστερ το οποίο θα πρέπει να γίνει ακόμα καλύτερο μέχρι το τέλος του καλοκαιριού. Για τα μεταγραφικά θα μιλήσουμε στη συνέχεια. Σίγουρα πονάει πολύ και είναι αρκετά μεγάλη ποδοσφαιρική πίκρα όταν αποκλείεσαι με αυτόν τον τρόπο στη διαδικασία των πέναλτι. Από την άλλη, ο Παναθηναϊκός πέρσι πήγε σε τρεις διαδικασίες πέναλτι, τις πήρε και τις τρεις. Οπότε και στατιστικά, αν το δεις, δεν γίνεται συνέχεια να είσαι αυτός ο οποίος χαμογελά. Με αυτό το 13-12 ο Άγιαξ πήρε το εισιτήριο για τα play-off του Europa League και έστειλε τον Παναθηναϊκό πάνω στη Λανς σε ένα πάρα πολύ δύσκολο ζευγάρι. Κατά τη δική μου την ταπεινή άποψη, πιο δύσκολο σε σχέση με αυτό που είχε ο Παναθηναϊκός κόντρα στον Νέαντα, αλλά από την άλλη εικόνα της ομάδας δείχνει ότι ο Παναθηναϊκός δεν μπορεί να πει κανείς ότι πάει να κάνει ένα ποδοσφαιρικό θαύμα για να αποκλείσει τη Λανς. Έτσι, στην κατάσταση που βρίσκεται και με την εικόνα που είχε η ομάδα στα δύο παιχνίδια με τον Άγιαξ, δείχνει ότι αν έχει την ίδια εικόνα, έτσι, ότι θα το χτυπήσει το ζευγάρι και θα έχει καλές πιθανότητες για να προκριθεί. Από εκεί και πέρα υπάρχει το παιχνίδι το αυριανό με τον Αστέρα Τρίπολη στην πρεμιέρα του πρωταθλήματος. Και εσείς και κλεισμένο, ναι. Και ο Παναθηναϊκός και κλεισμένο, πολύ σωστά, μετά την περσινή τιμωρία από τη ΔΕΑΒ στο τελευταίο παιχνίδι της σεζόν με τον Ολυμπιακό στη Λεωφόρο. Όταν υπάρχει ένας τέτοιος αποκλεισμός βράδυ Πέμπτης, επιστρέφεις Παρασκευή βράδυ και Κυριακή βράδυ παίζεις, καταλαβαίνουμε όλοι ότι είναι μια δύσκολη συνθήκη σε ένα άδειο γήπεδο απέναντι σε μια ομάδα η οποία με τον Ράσταβατς έχει δείξει ότι μπαίνει στον αγωνιστικό χώρο, δεν την ενδιαφέρει να έχει την μπάλα, οπότε θα κλειστεί πίσω, θα προσπαθήσει να σε χτυπήσει την κόντρα. Ένα πολύ επικίνδυνο μάτς, θα πρέπει ο Παναθηναϊκός να γυρίσει το τσιπάκι, να κρατήσει μόνο τα καλά από τα δύο παιχνίδια με τον Άγιαξ, να μην δείξει ότι αντιμετωπίζει ένα ψυχολογικό πρόβλημα στο μάτς με τον Αστέρα Τρίπολης και να μπει να κάνει τη δουλειά, να πάρει αυτό το παιχνίδι και μετά να βάλει στο μυαλό του το πρώτο μάτς με τη Λανς που είναι εκτός έδρας το βράδυ της Πέμπτης. Για να συμβεί αυτό, έτσι, ο προπονητής ο Ντιέγο Αλόνσο προσανατολίζεται σε αρκετές αλλαγές στην ενδεκάδα. Νομίζω θα έχουμε 6, 7 και 8 αλλαγές, δηλαδή πάμε για ένα πολύ μεγάλο rotation στο αρχικό σχήμα από τον Αλόνσο. Θεωρώ δεδομένο ότι θα ξεκινήσει ο Μαξ, θεωρώ δεδομένο ότι θα ξεκινήσει ο Μαξίμοβιτς, ο Βαγιανίδης στο δεξί άκρο της άμυνας, ο Σέγκεφελτ στο στόπερ, ο Τετέ στο δεξί φτερό της επίθεσης. Γενικά ο Αλόνσο θέλει να παρουσιάσει μια ομάδα η οποία θα έχει φρεσκάδα, θα έχει ενέργεια, θα έχει τη φυσική κατάσταση αυτή που θα μπορέσει να βγάλει πάνω στο χορτάρι τα πράγματα που θέλει ο προπονητής, γιατί μην ξεχνάμε ότι ο Παναθηναϊκός την Πέμπτη εκτός από το ταξίδι έπαιξε και 120 λεπτά, έτσι, και σε πολύ υψηλό τέμπο και σε ένα μάτς με πάρα πολύ μεγάλη ένταση όπως ήταν αυτό με τον Άγιαξ. Από εκεί και πέρα στο μεταγραφικό κομμάτι, αυτό το οποίο ψάχνει ο Παναθηναϊκός αυτή τη στιγμή για να ολοκληρώσει το παζλ είναι ένας αριστερός εξτρέμ. Παλεύει για περιπτώσεις από αυτό που έχουμε μάθει να λέμε για να συνεννοούμαστε εύκολα από το πιο πανοράφι. Αντίστοιχες, ανάλογες με την κίνηση που έκανε ο Παναθηναϊκός πριν από ένα μήνα με τον Τετέ. Δεν υπάρχει κάποιο όνομα αυτή τη στιγμή που να μπορούμε να πούμε με σιγουριά ότι αυτόν κυνηγάει ο Παναθηναϊκός, έτσι. Μόνο αυτό που μπορούμε να πούμε είναι ότι πάει να κάνει ακόμα μια πολύ δυνατή μεταγραφή αυτό το καλοκαίρι και έπειτα να δούμε τι μπορεί να προκύψει μέχρι και το τέλος μεταγραφικής περίοδου, δηλαδή αν έρθει πρόταση για το Σπόραρ, να φύγει ο Σπόραρ να πάρει ο Παναθηναϊκός ένα επιθετικό. Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει πρόταση για το Σπόραρ. Υπάρχουν όλα αυτά τα σενάρια μέσα στο καλοκαίρι, είτε για τη Σλόβαν Μπρατισλάβας, είτε για την Χουάρες από το Μεξικό. Αλλά επίσημη πρόταση στον Παναθηναϊκό δεν έχει φτάσει.
Έτσι. Και αυτή τη στιγμή ο Σπόρα είναι ο τρίτος επιθετικός. Βέβαια αυτά τα πράγματα αλλάζουν στο ποδόσφαιρο, αλλά μέσα στο καλοκαίρι είναι. Ήταν ο Γερμέγεφ πρώτος, γύρισε ο Ιωαννίδης, πρώτος ο Ιωαννίδης, δεύτερος ο Γερμέγεφ, τρίτος ο Σπόραρ και για τον ίδιο νομίζω θα ήταν το ιδανικό να βρει μια ομάδα και να αποχωρήσει και από εκεί και πέρα θα αφήσω και λίγες πιθανότητες μήπως ο Παναθηναϊκός πάρει και κάποιον κεντρικό μέσο. Τη δική μου την ταπεινή άποψη την έχω ξαναπεί μέσα στο καλοκαίρι ότι και ειδικά τώρα, έχοντας και εικόνα από τα παιχνίδια και από τον τρόπο με τον οποίο αγωνίζεται ο Παναθηναϊκός του Αλόνσο, νομίζω ότι ο Παναθηναϊκός θα έπρεπε να πάρει και ένα παίχτη στο 8. Γιατί ανεξάρτητα από την ανθρωποφαγία, η οποία είναι απαράδεκτη και αφορά αυτό το καλοκαίρι το Βιλένα, πέρσι ήταν ο Σπόραρ, φέτος είναι ο Βιλένα, όποιος και να είναι, όπως και αν είναι τραγικό, είναι απαράδεκτο να προσπαθείς, όποιος και αν είσαι, ό,τι δουλειά και αν κάνεις, έτσι, να προσπαθείς να χρεώσεις έναν ποδοσφαιριστή για έναν αποκλεισμό. Στα 34 πέναλτι. Εννοείται. Έτσι. Όπως και αν λέγεται. Εννοείται. Από τη μία είναι αυτό. Αλλά Ελλαδάρα είμαστε. Ελλαδιστάν. Εντάξει, δεν είμαστε Ελλαδιστάν. Απλά να λέμε ότι κάποια στιγμή θα γίνουμε άνθρωποι. Δεν ποδοσφαιρικά θα γίνουμε. Άνθρωποι. Δεν θα γίνουμε. Για το Βιλένα λοιπόν, ότι ανεξάρτητα από αυτό το κομμάτι που είναι απαράδεκτο, το να στοχοποιείτε. Έτσι. Όπως γίνονταν πέρσι με το Σπόραρ, όπως αύριο μεθαύριο μπορεί να γίνει με τον οποιοδήποτε. Ναι, παιδε. Είναι άλλο αυτό το κομμάτι και άλλο το ποδοσφαιρικό. Ο Βιλένα έρθε πέρσι στον Παναθηναϊκό για να κάνει τη διαφορά, λαμβάνοντας και ένα πολύ μεγάλο συμβόλαιο. Όπα, break. Break. Πάμε, θα έρθει η κυρία από το ΣΚΑ και θα μας κόψει. Λοιπόν, να ολοκληρώσω το ρεπορτάζ του Παναθηναϊκού και αυτό που έλεγα για το Βιλένα είναι ότι άλλο πράγμα η ανθρωποφαγία, άλλο το ότι ήρθε να κάνει τη διαφορά και μέχρι τώρα δεν την έχει κάνει. Οπότε, για μένα, όπως το βλέπω εγώ, η δική μου ταπεινή άποψη είναι ότι ο Παναθηναϊκός βρίσκεται, όσον αφορά τη μεσαία του γραμμή, σε μια συνθήκη ακριβώς ίδια με την περσινή στην αρχή του καλοκαιριού. Εκεί όπου έψαχνε έναν παίχτη στο 8 να έρθει να του κάνει τη διαφορά. Δεν έχει αλλάξει κάτι σε σχέση με πέρσι, από τη στιγμή που μέχρι τώρα ο Βιλένα είναι πολύ κατώτερος από αυτό που περίμενα στον Παναθηναϊκό, οπότε νομίζω ότι καλό θα ήταν ο Παναθηναϊκός αν μπορέσει να πάρει και έναν παίχτη σε αυτή τη θέση. Από εκεί και πέρα υπάρχει και το κομμάτι των αποχωρήσεων, καθώς υπάρχουν ποδοσφαιριστές οι οποίοι δεν υπολογίζονται από τον Diego Alonso, έτσι, όπως είναι ο Αϊτόρ, όπως είναι ο Κλέν Χέισλερ, όπως είναι ο Τσόκαη, όπως είναι και άλλοι ποδοσφαιριστές που δεν έχουν δηλωθεί στην ευρωπαϊκή λίστα του Παναθηναϊκού και εκεί είναι έτσι ένα πάρα πολύ δύσκολο κομμάτι μέχρι το τέλος της μεταγραφικής περίοδου να μπορέσει ο Παναθηναϊκός να αποδεσμευτεί από αυτά τα συμβόλαια, έτσι, και αυτά τα παιδιά να μην μείνουν στάσιμα χωρίς να αγωνίζονται. Για το φινάλε αφήνω το κλασικό, το σύριαλ όλου του καλοκαιριού με τον Φώτη Ιωαννίδη, έτσι, και σήμερα γράφουν χωρίς καμία βάση στην Πορτογαλία ότι ο παίκτης πιέζει για να φύγει. Δεν συμβαίνει αυτό. Και η Sporting είναι πολύ μακριά από το ποσό το οποίο θα μπορούσε να συζητήσει ο Παναθηναϊκός, ο οποίος μέχρι και σήμερα δεν το συζητάει καν. Έχει απορρίψει ένα σωρό προτάσεις που δεν έχουν ξαναέρθει για άλλον Έλληνα ποδοσφαιριστή. Με αποκορύφωμα τα 30-31 εκατομμύρια ευρώ που έδωσε η Λέστερ. Για ξένο, όχι, για κανέναν πραγματικά. Για κανέναν πραγματικά. Οπότε είμαστε σε μια φάση έτσι όπου ο Παναθηναϊκός δεν το συζητάει, δεν θέλει να το συζητήσει και αυτό που έχουμε πει από την αρχή του καλοκαιριού είναι ότι αν δεν έρθει κάποιος να δώσει ένα ποσό το οποίο θα είναι εξωπραγματικό, αν θέλετε να πούμε και ένα ποσό 40 εκατομμύρια, ο Παναθηναϊκός ούτε καν το συζητάει και το μόνο που συζητάει και το μόνο που έχει στο μυαλό του να κάνει αυτή τη στιγμή με τον Ιωαννίδη είναι να του προσφέρει ένα από τα μεγαλύτερα συμβόλαια της ομάδας. Όταν ο Παναθηναϊκός κρίνει ότι είναι το σωστό timing, ίσως αυτό να είναι στη διακοπή του Σεπτεμβρίου για τα παιχνίδια των εθνικών ομάδων, μετά τα προκριματικά, ώστε να έχει τον παίκτη ικανοποιημένο, ευτυχισμένο, ευχαριστημένο και με μια ποδοσφαιρική δικαιοσύνη. Γιατί όπως και να το κάνουμε, ο περσινός Ιωαννίδης πραγματικά έτσι αξίζει ένα από τα μεγαλύτερα συμβόλαια στο ρόστερ του Παναθηναϊκού. Αυτά.